Γεια σας φίλες και φίλοι από το Δημοτικό Στάδιο Σουφλίου, όπου ο Εύρος για το πρωτάθλημα της τρίτης εθνικής κατηγορίας και την 28η αγωνιστική θα βρεθεί αντιμέτωπος με την ομάδα της Καβάλας. Δύο ομάδες στον αγωνιστικό χώρο με τις εμπειρία εμφάνιση ομάδας Καβάλας που έχει κατέβει με Αθανασίου τερματοφύλακα, νούμερο 2 Σταματόπουλο, 3 Βιτλή, 4 Μπάτσιος, 5 Ιορδανίδης, 6 Μικριτζιάννη, 7 Παπάς, 8 Παπαδόπουλος, 9 Μπρατσιάννη, 10 Διαμαντίδης και 11 ο Γαβριλίδης. Ο Κώστας Ανιφαντάκης είναι ο προπονητής της ομάδας Καβάλας, ενώ από την άλλη πλευρά ο Τσιομπλεκίδης, ο Βασίλης, ο προπονητής του Εύρου Σουφλίου με τις κόκκινες εμφανίσεις, έχει κατεβάσει του Μπινόπουλο τερματοφύλακα Καλαπερνάκη, νούμερο 2, τον Παναγιώτη, το 3, το 4 το Λίτσιο, το 5 το Τσαπάνη, το 6 το Δραγανίδη, το 7 τον Ευρέ, το 8 τον Εφρεμίδη με το νούμερο 17 ο Αβογιάννη, το 10 ο Μάτεφ και το 11 το Πούζης. Ο Κυργισιώτης Σέζος είναι ο διαιτητής αναμέτρησης με τον Χατζηνάκο και Ζίδρα και οι δύο από την έψαδρά μας η βοηθή του. Να πούμε γρήγορα και τις 18 των ομάδων: ο Καρακλίδης, ο Ασημάκης, ο Παπαδόπουλος, ο Κιφωνίδης, ο Μπλιός, ο Παντελίδης και ο Χρυστάλλης για την Καβάλα στον πάγκο, Αντωνιάδης, Γωνιάδης, Ναθαναλίδης, Βογιατζής, Φέτσης, Αμέτ και Γαβάνας, αυτοί που κάνουν στον πάγκο για την ομάδα του Σουφλίου. Ακούσαμε λοιπόν το πρώτο σφύριγμα από τον διαιτητή της αναμέτρησης, τον Σέζο, και ο Αθανασίου είναι αυτός ο οποίος απομακρύνει την μπάλα στο χώρο του κέντρου. Θα φτάσει εκεί ο Παναγιώτου που θα κόψει η παλιά για τον Διαμαντίδη, παλιά του για τον Βιτλή που πέρασε ωραία. Βιτλής από την αριστερή πλευρά, εκεί όμως από ο Μπινόπουλος είναι μόνος του και έχει την μπάλα. Σε αυτά τα πρώτα λεπτά της αναμέτρησης, το 0-0 είναι το αποτέλεσμα. Ο Τσαπάνης είναι αυτός που αριστερήσε να διώξει για να έρθει ο Δραγανίδης να κόψει μπάλα σε πλάγιο out, με τον Βιτλή στην εκτέλεση του πλαγιού. Καβάλα που πλέον οι ελπίδες έχουν απομείνει στο αν ανέβει και άλλη ομάδα στην β' εθνική κατηγορία. Η πρώτη θέση έχει χαθεί, μια και η ομάδα ετήθηκε στο ντέρμπι την προηγούμενη αγωνιστική από τον Πασαραϊκό. Για να δούμε τη μεγάλη πάσα, ο Παπάς εκεί με τον Παναγιώτη, θα διώξει όπως ενώ φαίνεται να υπάρχει πρόβλημα εκεί με τον Μπινόπουλο, τίποτα το ιδιαίτερο βέβαια. Κέρδισε φάουλο το τερματοφύλακας του Εύρου Σουφλίου, ο οποίος είναι έτοιμος να εκτελέσει και αυτό το φάουλ που κέρδισε. Φάουλ του κέντρου η μπάλα, κεφαλιά με φάουλ, κέρδισε ο Εφρεμίδης. Με τον Δραγανίδη, η βαγιά για τον Έμπρε δεν θα περάσει. Αντεπίνεις τώρα με τον Παπά για την ομάδα της Καβάλας. Παπάς προσπαθεί να περάσει, επιμένει, το Παναγιώτη θα θέσει ο Παπάς στο έδαφος, ο Παναγιώτη εκεί στο μαρκάρισμα με τον Παναγιώτη. Τίποτα βέβαια δεν δόθηκε από τον διαιτητή, ο Παπάς κρατάει το χέρι του, φαίνεται να έχει πρόβλημα. Έχουμε αυτή την διακοπή στο παιχνίδι με τον τραυματισμό του Παπά. Ας ελπίσουμε να μην είναι κάτι το ανησυχητικό για τον παίκτη της Καβάλας και να συνεχίσει το παιχνίδι σε αυτά τα πρώτα λεπτά της αναμέτρησης. Το 0-0 το αποτέλεσμα. Διακοπή στο παιχνίδι. Ο Εύρος Σουφλίου που στα παιχνίδια που απομένουν θα χρειαστεί τουλάχιστον ένα βαθμό για να και μαθηματικά να διατηρηθεί στην τρίτη εθνική κατηγορία. Από εκεί και μετά νομίζω ότι ο Εύρος Σουφλίου έχει μια σταθερή πορεία στο φετινό πρωτάθλημα και δικαιολογημένα θα πανηγυρίσει την παραμονή στην τρίτη εθνική κατηγορία. Ο Βάσκος συνεχίζει να είναι στον αγωνιστικό χώρο. Να πάρουμε και μια γεύση από την κερκίδα του Δημοτικού Σταδίου του Σουφλίου. Παρά την πικρία της προηγούμενης αγωνιστικής, αρκετοί και οι φίλοι της Καβάλας που ακολούθησαν την ομάδα και βρίσκονται εδώ στο Σουφλί για να βοηθήσουν την προσπάθεια και τις όποιες ελπίδες
υπάρχουν για την άνοδο της ομάδας στην β' κατηγορία. Ο κόσμος του Εύρου Σοφλίου που δείχνει εμπράκτος ότι στηρίζει την προσπάθεια, και αυτό είναι βέβαια προς τιμήν όλων αυτών των ανθρώπων που πραγματικά η ομάδα χρειάζεται στήριξη και δεν πρέπει να το αποδειχνούν μόνο στη θεωρία αλλά και στην πράξη, τόσο με την παρουσία στο παιχνίδι αλλά και γενικότερα με ό,τι χρειαστεί η ομάδα να δηλώνουν παρόν. Ο Παπάς θα συνεχίζει να είναι στον αγωνιστικό χώρο, δέχεται τις πρώτες βοήθειες με διακοπή στο παιχνίδι εδώ και 1 με 2 λεπτά περίπου, με τον Παπά να δέχεται τις πρώτες βοήθειες, να το μαρκάζει να το δέχεται από τον Παναγιώτου. Βέβαια ο διαιτητής ο Σέζος δεν έδειξε παράβαση στη φάση αυτή, θεωρήθηκε κανονικό το μαρκάρισμά του από τον διαιτητή. Έχουν απομείνει 3 αγωνιστικές για να ολοκληρωθεί το πρωτάθλημα. Ο Πασαραϊκός είναι αυτός που βρίσκεται στην πρώτη θέση. Σήμερα ο Πασαραϊκός έχει ρεπό, ήταν να παίξει με Καστοριά, η Καστοριά δεν κατεβαίνει. Και μετά απομένουν 2 αγωνιστικές με Αγιονέρη και Δόξα για να στραγγίσει, να καταφέρει και τα κερδίσει και τα 2 Πασαραϊκός, να στραγγίσει τον άλλο στην β' κατηγορία. Από εκεί μετά τόσο ο Άρης όσο και η Καβάλα, όσο και η ομάδα του Πασαραϊκού, μια και ακόμα δεν έχει τελειώσει το πρωτάθλημα. Όλοι ελπίζουν σε άνοδο και άλλης ομάδος στη β' κατηγορία για να το εκμεταλλευτεί μία από τις 3 ομάδες, και δεν υπάρχει κίνδυνος από κάποια άλλη ομάδα για να τους πλησιάσει, ενώ από ό,τι δείχνουν ο Παπάς δεν θα μπορέσει να συνεχίσει και έτσι θα έχουμε την πρώτη αναγκαστική αλλαγή για την ομάδα της Καβάλας. Και ο αγωνιστικός χώρος δεν νομίζω ότι είναι και στην καλύτερη κατάσταση, υπάρχουν τα προβλήματα. Κατά τη διάρκεια του χειμώνα, λόγω της καλοκαιρίας που υπήρξε εδώ με τα πολλά νερά, δημιουργήθηκαν προβλήματα. Ο Παπάς που βγαίνει έχει πρόβλημα με το χέρι του. Έτσι αποχωρεί από το αγωνιστικό χώρο και θα έχουμε την πρώτη αναγκαστική αλλαγή για τους φιλοξενούμενους και να δούμε ποιος θα είναι αυτός που θα πει στο παιχνίδι. Ο Παναγιώτου δίνει το χέρι του στον Παπά, σίγουρα δεν ήθελε να προκαλέσει αυτό το τραυματισμό. Ο Παπάς λοιπόν αποχώρησε από το παιχνίδι και ο Μπινόπουλος είναι αυτός που είναι κάτοχος της μπάλας, θα κάνει το δυνατό του βολέ, η κεφαλιά με τον Εφρεμίδη δεν μπόρεσε. Παναγιώτη τώρα, η παλιά του καταλήγει σε πλάγιο για τους φιλοξενούμενους. Σταματόπουλος στην εκτέλεση του πλαγιού. Ματέφ. Αλλά κατέληξε πλάγιο μετά την πάσα του Αβογιάννη και τώρα έχουμε την πρώτη αναγκαστική αλλαγή για τους φιλοξενούμενους με το νούμερο 18 Κρυστάλλης, αυτός που μπήκε στον αγωνιστικό χώρο. Με τον Βιτλή στο πλάγιο. Διαματήτης, θα γίνει το λάθος, Δραγανίδης, οι κόντρες με τον Ματέφ εκεί, Εφρεμίδης
Θα περάσει την πάσα, θα φτάσει στον Εμπρέ. Εμπρέ θα αλλάξει ωραία. Για να δούμε την προσπάθεια το σουτ, την μπάλα κοντράρει από τον Αβογιάννη, το σουτ, ο Παναγιώτου τώρα. Θα χάσει την μπάλα. Πολύ καλή πάσα, για να δούμε επικίνδυνα με τον Κρυστάλλι. Θα κάνει το σουτ και έχουμε τον γκολ. Είναι το 0-1. Ο Κρυστάλλις ουσιαστικά με την πρώτη του επαφή στο παιχνίδι καταφέρνει να ανοίξει το σκορ και να κάνει το 0-1 για την ομάδα της Καβάλας μετά την ωραία πάσα που δέχτηκε. Ο Κρυστάλλις με δυνατό σουτ θα στείλει την μπάλα στα δίκτυα. Πάσα έγινε από τον Βραζιάννη, θα στείλει την μπάλα στα δίκτυα και θα κάνει το 0-1 για την ομάδα της Καβάλας μόλις στο 10ο λεπτό περίπου. Αν εξαιρεθούν βέβαια και οι καθυστερήσεις που είχαμε στο παιχνίδι. Στη σέντρα με τον Σταματόπουλο, θα καλύψει ο Σταματόπουλος την μπάλα σε πλάγιο. Φάουλ με τον Ιορδανίδη, Παναγιώτου, Κρυστάλλης με τον Λίτσιο. Λίτσιος θα απομακρύνει, Εφρεμίδης κεφαλιά. Προσπάθεια με τον Μπάτσιο, ο Ματέφ θα γυρίσει πίσω. Επιμένουν εκεί παίκτης Καβάλας με την βαθιά παλιά που γίνεται, τον Μπάτσιο να κόβει. Ο Βιτλής δεν μπόρεσε, η μπάλα σε πλάγιο για τους γηπεδούχους με τον Λαμπερνάκη στην εκτέλεση του πλαγίου. Εφρεμίδης κρατάει την μπάλα παρά την πίεση και πάλι ο Λαμπερνάκης, η παλιά του κοντράρι για να καταλήξει σε πλάγιο για την Καβάλα με τον Βιτλή στην εκτέλεση του πλαγιού. Βιτλής με τον Λαμπερνάκη, πλάγιο, το τελεί ο ίδιος με την προσπάθεια του Εφρεμίδη, θα περάσει την πάσα, υπάρχει offside. Το Πούτζης σε θέση offside. Ο Αθανασίου έτοιμος για να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι, εκτελώντας αυτό στο offside για την ομάδα του. Τσαπάνης, Λαμπερνάκης, ο Δραγανίδη και τον Λαμπερνάκη να διώχνει. Ο Μπάτσιος θα κόψει σε πλάγιο με τον Λαμπερνάκη. Εφρεμίδης, μπάλα θα έρθει στον Παναγιώτου. Παναγιώτου απομακρύνει σε ένα χώρο που ο Σταματόπουλος θα κόψει με τον Λίτσιο κεφαλιά. Εφρεμίδης, μπάλα στον αέρα, ο Μικρισιάν κοντά του. Εφρεμίδης αλλάζει για τον Ματέφ, ο Ματέφ κρατάει την μπάλα, θέλει στήριγμα, θα περάσει πλάγια στον Εμπρέ. Αυτός θα δώσει ύψος στην μπάλα, ο Ματέφ και πάλι με τον Εμπρέ, καλή αλλαγή της μπάλας μέσα στην περιοχή. Θέλει να γυρίσει, δεν τα καταφέρνει, έρχεται ο Ιορδανίδης να απομακρύνει την μπάλα. Παναγιώτου με τον Ματέφ τώρα θα πρόλαβε με τον Τοπούζη. Το Πούζης θα μπει στην περιοχή, θα βγάλει τη σέντρα, απομακρύνεται η μπάλα με τον Τσαπάνη. Λίτσιος, μπαλιά, γλίστρησε ο Εμπρές, έχασε χρόνο, αλλά κατέληξε πλάγιο. Ενώ ο Ιορδανίδης δεν έχει πρόβλημα σε μια διεκδίκηση της μπάλας εκεί με τον Εφρεμίδη. Τίποτα βέβαια το ανησυχητικό για τον παίκτη της Καβάλας, και ο Αθανασίου είναι αυτός που θα εκτελέσει το ελεύθερο για τους φιλοξενούμενους που προηγούνται με 1-0 με γκολ που πέτυχε ο Κρυστάλλης στο 10ο λεπτό.
Αθανασίου. Κεφαλιά με τον Εμπρέ, προσπάθεια Σταματόπουλο σε πλάγιο. Με τον Παναγιώτου στην εκτέλεση του πλαγιού. Το Πούζης Παναγιώτου. Γαβριλίδης θα παραχωρήσει πλάγιο με τον Παναγιώτου για τον Εύρο Σουφλίου. Το Πούζης κλείνεται εκεί από τον Σταματόπουλο, η μπάλα παίρνει ύψος, κεφαλιά, μπήκε στη φάση ο Αβογιάννη και τώρα με τον Δραγανίδη που έκοψε πλάγιο και τον Σταματόπουλο να το εκτελεί. Σταματόπουλος, βαθιά παλιά, ο Δραγανίδης θα κερδίσει φάουλ. Τα φάουλ που χρεώθηκε και στον Παπαδόπουλο με τον Λίτσιο. Λαμπερνάκης, Εφρεμίδης με τον Ματέφ, Αβογιάννη, την παλιά υποπίεση κατέληξε out. Στέλνει αυτή η προσπάθεια των γηπεδούχων. Το 0-1 από το 10ο λεπτό διατηρείται εδώ στο γήπεδο του Σουφλίου, ανάμεσα στον Εύρο Σουφλίου και στην Καβάλα. Πρωτάθλημα τρίτης εθνικής κατηγορίας, 28η αγωνιστική για αυτό το πρωτάθλημα, για αυτό το μαραθώνιο που ουσιαστικά από την αρχή ξεχώρισαν τρεις ομάδες, Πανσεραϊκός, Άρης και Καβάλα. Είναι ομάδες που φάνηκε ότι θα διεκδικήσουν την άνοδο και δείχνει να καταφέρνει να την υλοποιεί η ομάδα του Πανσεραϊκού, χωρίς τίποτα ακόμα βέβαια, μαθηματικά να έχει τελειώσει. Βιτλής με τον Δραγανίδη, μπάλα στον Ματέφ. Ματέφ θα περάσει ωραία, η προσπάθειά του συνεχίζεται, θα κάνει και το σουτ, την μπάλα καταλήγει out. Καλό το σουτ από τον Ματέφ, την μπάλα όμως θα περάσει έξω από το αριστερό δοκάρι της εστίας του Αθανασίου. Το 0-1 παραμένει και ο Αθανασίου είναι αυτός που θα εκτελέσει το ελεύθερο για την Καβάλα. Κεφαλιά Γαβριλίδης με τον Βιτλή, πίσω για τον Μπάτσιο. Γέμισμα εκεί που κινείται ο Μπινόπουλος, αφήνει στον Τσαπάνη. Βαθιά παλιά με τον Εφρεμίδη, κόβεται, Βιτλής, Μικριτσιάν με τον Δραγανίδη για την ομάδα του Σουφλίου, αλλάζει για τον Εμπρέ. Εμπρέ με τον Σταματόπουλο, Εμπρέ θέλει να περάσει για να βγάλει σέντρα, θα γυρίσει πίσω από δεν είναι ο Αβογιάννη, Παναγιώτου, η σέντρα, το σούτ από τον Τοπούζη, να καταλήξει out. Με τον Αθανασίου. Πάνω στον Σταματόπουλο. Ο Μικριτσιάν είναι αυτός που έκανε στο φάουλ. Εκτελεί, βάλα μέσα στην περιοχή Τσαπάνης από μακρύν. Με τον Ματέφο, πλάγια. Διώχνει για τον Τοπούζη, βγαίνει ο Μπάτσιος στην φάση και κόβει σε πλάγιο. Με τον Λαμπερνάκη στην εκτέλεση του πλαγιού. Κεφαλιά του Εφρεμίδη, Μπάτσιος, Εφρεμίδης, θα κερδίσει φάουλ. Με τον Δραγανίδη στην εκτέλεση του φάουλ.
Δραγανίδης η μπάλα, Εφρεμίδης πέρασε, υπάρχει επιθετικό φάουλ στον Εφρεμίδη πάνω στον Μικριζιάν. Αθανασίου. Δυνατό το φάουλ. Τσαπάνης θα γυρίσει την μπάλα πίσω στον Δινόπουλο. Δινόπουλος θα κάνει το βολέ σε ένα χώρο που προσπάθησε το Πούζης, η μπάλα Παπαδόπουλος, η παλιά με τον Παναγιώτη δεν μπόρεσε να διώξει. Για να δούμε τώρα την προσπάθεια και έχουμε out είναι, ενώ διαμαρτύρονται οι παίκτες Καβάλας για ανατροπή. Ο Ιορδανής διαμαρτύρεται στον Δίδρα, ενώ υπάρχουν διαμαρτυρίες. Η προσπάθεια εκεί του Βραζιάννη θέλησε να ολοκληρώσει την προσπάθειά του. Υπήρξε μαρκάρισμα από τον Λίτσιο. Ούτε ο βοηθός αλλά ούτε και ο διαιτητής είδαν κάτι στην φάση. Έτσι οδηγεί συνέχεια με τις όποιες διαμαρτυρίες. Με τον Μπινόπουλο στο ελεύθερο. Από το 10ο λεπτό Ευρωσουφλίου προηγείται 0-1. Το Καβάλα προηγείται 0-1 του Ευρωσουφλίου. Με τον Βικλή. Αβριλίδης. Με τον Βικλή και πάλι. Μπαλιά, πέρασε Παπαδόπουλος, θα περάσει με τον Τσαπάνη. Βιτλής, έχουμε φάουλ από τον Ματέο. Με τον Διαμαντίδη στην εκτέλεση του φάουλ. Με φάζο και δύναμη ο Λίτσιος θα κόψει. Με τον Σταματόπουλο να παραχωρεί πλάγιο. Με τον Παναγιώτου τώρα. Πια μπαλιά για τον Εμπρέ, βγαίνει στην πλάτη. Ο Μπάτσιος κινήθηκε στη φάση Εφρεμίνης, πήραμε με φάουλ. Με τον Αθανασίου να πηγαίνει να εκτελεί αυτό το φάουλ. Αθανασίου, κεφαλιά του Δραγανίδη. Εμπρέ με τον Αβογιάννη. Διαμαρτυρίες ο Μπραζιάννη. Θέλει να περάσει, Μπραζιάννη συνεχίζει. Δίνει την μπάλα Γαβρίλη. Σε θέση αυτό θα το κάνει. Ο Μπινόπουλος θα πέσει και θα μπλοκάρει την μπάλα. Προσπάθεια για τους Καβαλιώτες με το σούτ του Γαβριλίδη. Ο Μπινόπουλος το μπλόκαρε. Γέμισμα. Παναγιώτου. Ο Πούζης.
αλλά κοντράρει με τον Δραγανίδη. Προσπάθεια έχουμε. Φάουλ, τελικά πλάγιο. Σταματόπουλος. Παπαδόπουλος. Ο Παναγιώτου χρόνο με φάουλ. Ο Βικλής πήγε να εκτελέσει το φάουλ. Το αριστερό θα προσπαθήσει να φέρει με δύναμη την μπάλα προς την περιοχή του Μπινόπουλου. Είναι επικίνδυνες εκτελέσεις των φάουλ από πλάγια του Βίτλη. Ο νεαρός που πήγε σαν εναλλακτική λύση για την Καβάλα και κατάφερε να γίνει βασικός και αντικατάστατος θα έλεγα. Βιτλής εκτελεί το φάουλ με δύναμη μέσα στην περιοχή, διώχνει ο Τσαπάνης, γύρισμα της μπάλας, Μπινόπουλος έληξε out την μπάλα, μετά το γύρισμα του Γαβριλίδη. Δεύτερο από τον Μπινόπουλο. Παλιά. Άρχι offside. Με τον Λίτσκο. Την εκτέλεξη του φάουλ. Μπάλα έφτασε στον Λαμπερνάκη. Άφησε στον Ματέφ. Εφρεμίδης. Δυνατό διαγώνιο σου τα ανάγκασε τον Αθανασίου να πέσει και να βγάλει την μπάλα σε κόρνερ. Καλή προσπάθεια και το διαγώνιο σου του Εφρεμίδη. Ο Αθανασίου δύσκολα την μπάλα σε κόρνερ. Με τον Εφρεμίδη εκτελεί το κόρνερ. Αθανασίου εύκολα, ενώ ζητάει επανάληψη ο Σέζος, ο διαιτητής από το Κιλκής, ενώ ο βοηθός ο Χατζηνάκος, ο Γιώργος από την Νέτς Δράμας, πρώτος βοηθός με τον Ζίδρα. Σαν δεύτερο και οι δύο από την Νέτς Δράμας, εκτελείται το κόρνερ, η μπάλα πέρασε για να έρθει στον Εμβρέ. Εμβρέ που βγάζει σέντρα, Βικλής παραχωρεί πλάγιο. Με τον Παναγιώτο στην εκτέλεση του πλάγιου. Με δύναμη το πλάγιο, κεφαλιά πέρασε, το σουτ, η απόκρουση, πολύ καλή στιγμή εκεί με τον Εφρεμίδης ήταν, καλή προσπάθεια, πολύ κοντά στην ισοφάριση η γηπεδούχη, το σουτ, μπάλα κόντρα ζήτησε χέρι, ο Εφρεμίδης δεν είδε κάτι ο διαιτητής, έτσι μένει στην καλή στιγμή για την ομάδα του Σουφλίου, ενώ ο Βικλής δεν έχει πρόβλημα. Νέα διακοπή στο παιχνίδι, 0-1, προηγείται η ομάδα της Καβάλας του Εύρου Σουφλίου. Με σκόρε τον Κρυστάλλη. Βιτλής στην εκτέλεση του πλάγιου. Επιμένει ο Βιτλής. Σε πλάγιο. Με τον Τσαπάνη. Έκοψε ο Μπάτσκος. Ο Κριτσιάν απομάκρυνε. Ρίτσιος, κεφαλιά πάσα με το κεφάλι του Ματέφ. Εύκολα ο Θανασίου θα μπλοκάρει. Βολέ του Αθανασίου. Κεφαλιά με τον Δραγανίδη. Ο Κούζης, η παλιά από την άλλη πλευρά καταλήγει σε πλάγιο.
Με τον Βιτλή στην εκτέλεση του πλαγιού. Φάουλ πάνω στον Λαμπερνάκη από τον Κρυστάλλι. Εφρεμίδης στην εκτέλεση του φάουλ. Εκτελεί την μπάλα μέσα στην περιοχή, βγαίνει ο Αθανασίου. Αμπλοκάρει την μπάλα. Ενώ δείχνει να έχει πρόβλημα. Διακοπή από τον διαιτή, ενώ συμπληρώνουμε μισή ώρα παιχνιδιού με γκολ του Κρυστάλλι από το 10ο λεπτό προηγείται η ομάδα της Καβάλας του Ευρωσοφίου στα πλαίσια της 28ης αγωνιστικής για το πρωτάθλημα της 3ης εθνικής κατηγορίας. Μια διακοπή λοιπόν στο παιχνίδι. Η πρώτη και η μεγαλύτερη ως τώρα ο τραυματισμός του Παπά που ανάγκασε τον παίκτη της Καβάλας να αποχωρήσει από το παιχνίδι. Ο Κρυστάλλης είναι αυτός που μπήκε στον αγωνιστικό χώρο και με την πρώτη του επαφή με την μπάλα πέτυχε και τον γκολ στο 10ο λεπτό. Ο Αθανασίου που δείχνει να μην έχει πρόβλημα και να συνεχίσει το παιχνίδι. Αθανασίου θα δώσει συνέχεια στο παιχνίδι, μπάλα έρχεται εκεί που διεκδικούν με τον Λαμπερνάκη οι γηπεδούχοι, με τον Κριστιαν. Το πλάγιο για τους γηπεδούχους. Λαμπερνάκης, Εφρεμίδης, Αβογιάννη, πολύ καλή πάσα για τον Ματεύ. Δεν θα προλάβει όμως, θα καταλήξει out. Με τον Αθανασίου. Δραγανίδης, Αβογιάννη, Βιτλής. Μένει ο Βιτλής με τον Δραγανίδη. Γυρίσει πίσω την μπάλα, αλλαγή παιχνιδιού για τον Διαμαντίδη. Διαμαντίδης, Σταματόπουλος πλάγιο. Αυτιά παλιά με τον Μπινόπουλο. Τσαπάνης. Με τον Εφρεμίδη για τον Ευρωσοφίου. Παλιά, Ματεύ, θα δώσει ύψος, Σταματόπουλος. Λίγο το λάθος Αθανασίου με τα πόδια. Γαβριλίδης, μπάλα κόντραρε, πλάγιο, εκτελεί. Αφήνει τελικά στον Βιτλή να εκτελέσει το πλάγιο για την Καβάλα. Ματεύ πέρασε τον Βιτλή. Όχι όμως και τον Μικριτζιάν που θα τον κόψει σε πλάγιο. Λαμπερνάκης στο πλάγιο. Με τον Εφρεμίδη, Γαβριλίδης, Δραγανίδης. Συνεχίζει. Φάουλ. Με τον Εφρεμίδη στην εκτέλεση του φάουλ. Προωθείται και ο Τσαπάνης, ο Παναγιώτου μαζί
Φρεμίδης εκτελεί, μπάλα Σταματόπουλος το σπάζει σε μπρε χέρι. Παγιώτου με τον Λαμπερνάκη νωρίτερα ήταν η μόνη που κάλυπτε την αμυντική γραμμή του Ευρωσοφλίου χωρίς τίποτα το ιδιαίτερο βέβαια και ανησυχητικό. Από εκεί μετά ο Εμπρέ δέχτηκε την κίτρινη κάρτα γιατί θεωρήθηκε από το διαιτή χρησιμοποιήσει το χέρι του για να γίνει κάτοχος. Του δείξει την κίτρινη κάρτα και ο Θανασίου έτοιμος για το φάουλ αυτό. Δραγανίδης πήρε την κεφαλιά, ο Βιτήλης και αυτός. Ο Δραγανίδης θα κατεβάσει με τον Λαμπερνάκη με δύναμη. Ο Γαβριλίδης έβγαλε σε πλάγιο με τον Λαμπερνάκη. Ματέφ. Επιμένει ο Ματέφ. Με στήριγμα. Εμπρέ έκλεισε έτσι από πλάγια, δεν υπήρχε στήριγμα για τον Ματέφ. Η βαθιά παλιά. Ο Βραζιάννης σε θέση offside. Δόθηκε από τον βοηθό. Τον Ζίδρα. Με τον Μπινόπουλο. Ο Βιτλής. Ο Φρεμίδης. Μένει ο Φρεμίδης. Οι κόντρες, η παλιά δεν περνάει. Ωστόσο με τον Μικριτσιά να απομακρύνει σε ένα χώρο που ο Τσαπάνης θα γυρίσει πίσω στον τερματοφύλακα τον Πινόπουλο που θα διώξει κάπως επικίνδυνα την μπάλα στον Παπαδόπουλο. Μικριτσιάν με τον Γαβριλίδη. Μπόρεσε η μπάλα σε πλάγιο με τον Λαμπερνάκη στην εκτέλεση του πλαγιού. Ιορδανίδης με Κριτσιάν με τον Βιτλή. Βαθιά παλιά πέρασε σε πλάγι. Έχουμε offside όμως. Ο Μπρατζιάννης δεν έχει offside. Παπαρνάκης. Γαβριλίδης θα αλλάξει την μπάλα, κόβεται από τον Λίτσιο. Τσαπάνης δεν μπόρεσε να βρει τώρα την προσπάθεια, θα γίνει και το σούτ, η απόκριση από τον Μπινόπουλο. Καλή προσπάθεια εκεί από τον Μπρατζιάννη. Έγινε το διαγώνιο σούτ, απέκρισε ο Μπινόπουλος σε κόρνερ. Δαμιανίδης στην εκτέλεση του κόρνερ. Μπάλα Ιορδανίδης που προωθήθηκε. Θα χωθεί με επιθετικό φάουλ. Πάνω στον Εφρεμίδη. Με τον Λίτσιο. Ματέφ. Παναγιώτου τώρα. Βαλιά Εμπρέ. Εφρεμίδης και έχουμε φάουλ επιθετικό. Αυτό αποφέρεται γρήγορα. Βραζιάννη, Λίτσιος έκοψε. Μπάλα στον αέρα με τον Τσαπάνη. Λαμπερνάκης, Λίτσιος. Με τον Σταματόπουλο επιστρέφει στον Αθανασίου την μπάλα. Αθανασίου που διώχνει. Λίτσιος θα κερδίσει φάουλ.
από τον Μπρατζιάννη. Με τον Λίτσιο στην εκτέλεση του φάουλ. Λίτσιος. Βαθιά παλιά. Κεφαλιά του Τοπούζη. Βιτλής, Δραγανίδης. Με τον Μουφισκάνη παλιά. Η μπάλα βγαίνει πλάγια. Εκεί που ο Μπρατζιάννη επιμένει. Έξω από την περιοχή θα κάνει το σούτ ο Πινόπουλος. Η μπάλα στο εξωτερικό μέρος στο δικτύο. Του τερματοφύλακα του Εύρου Σοφλίου. 40 λεπτό του πρώτου μέρους, 0-1 από το 10 προηγείται με γκολ από τον Κρυστάλλη του Ματσκαβάλας του Εύρου Σοφλίου. Παπαδόπουλος. Μπάτσιος θα γυρίσει πίσω στον τερματοφύλακα Θανασίου. Το βολέ του Αθανασίου σε έναν χώρο που από Γιάννη πήρε την κεφαλιά. Παπαδόπουλος με τον Ολίτσιο που έκοψε σε πλάγιο. Με τον Σταματόπουλο στο πλάγιο. Λίτσιος με Κριτσιάν. Ωραία η προσπάθεια, θα βγει και η σέντρα. Η κεφαλιά από τον Γαβριλίδη, αλλά καταλήξει out. Με τον Πινόπουλο και τον Λαμπερνάκη, ο Κλής θα κόψει, πρώτου ματεύσει σε πλάγιο. Με τον Λαμπερνάκη στην εκτέλεση του πλαγίου. Κεφαλιά του Τοπούζη, Γαβριλίδης. Seμένει ο Γαβριλίδης, θα γυρίσει πίσω την μπάλα με Κριτσιάνο Βιτλής, με τον Τσαπάνη. Παπαδόπουλος, Αρκιοφάετ. Με τον Τσαπάνη στην εκτέλεση αυτού του offside για τους γηπεδούχους. Εμείς ψάχνοντας τον Τοπούζη, πέρασε η μπάλα για να καταλήξει εύκολα στον έλεγχο του Αθανασίου. Στο βολέ του Αθανασίου. Πέρασε Δανιλίδη στο σουτ, καταλήγει out. Προσπάθεια του Δανιλίδη. Στο ντέρμπι έχασε το πέναλτι και την ευκαιρία στην Καβάλα να πάρει προβάδισμα. Από εκεί μετά βέβαια ήρθε το γκολ για τους Σεραίους και η μεγάλη νίκη στο ντέρμπι με τον Διαμαντίδη που πήρε την κεφαλιά. Ρίτσιος για τον Εφρεμίδη. Παλιά από τον Μικριτζιάν. Προσπάθεια εκεί του Τοπούζη. Ματέφ. Τον Δραγανίδη. Κρυστάλλης. Με τον Δραγανίδη και πάλι. Βαθιά παλιά για τον Τοπούζη, είναι πολύ δυνατή. Ο Σταματόπουλος έχει την μπάλα, αφήνει να καταλήξει out. Με τον Αθανασίου. Ο Λίτσιος με τον Δραγανίδη. Παναγιώτου. Βαλιά με τον Αδογιάννη. Δραγανίδης αλλάζει για τον Εμβρέ που άλλαξε πλευρά. Εμβρέ με τον Βιτλή. Θα τον κόψει ο αμυντικός της Καβάλας.
Βιτλής συνεχίζει την προσπάθειά του. Δεν βρήκε κάποιο στήριγμα, έτσι έχασε από τον Δραγανίδη. Κοντά του νου πάντα ο Βιτλής, πέρασε στον Εφρεμίδη η μπάλα. Για να βγει στη φάση ο Γαβριλίδης και να κόψει σε πλάγιο. Λαμπερνάκης με τον Τοπούζη, πέρασε το Τοπούζη, θα βγάζει πάλι σέντρα. Ο Ματεύ δεν κινήθηκε γρήγορα στην φάση, έτσι χάθηκε η ευκαιρία. Η ευκαιρία για την ομάδα του Σουφλίου να κάνει κάτι. Παναγιώτου, Γιορδανίδης διώχνει όπως σε πλάγιο. Με τον Παναγιώτου στην εκτέλεση του πλάγιου. Λίγο το λάθος. Τελικά ο Μπάτσιος έδιωξε. Παναγιώτου. Λίτσιος. Γέμισμα εκεί που εύκολη υπόθεση για τον Αθανασίου να βγει και να μαζέψει την μπάλα. Να παίξει με τον Βιτλή από τα αριστερά για την Καβάλα. Γαβριλίδης με τον Εφρεμίδη πίσω, Μπάτσιος, προσπάθεια με τον Δραγανίδη, επιμένουν εκεί, Κρυστάλλης πέρασε για τον Μικριζιάν, ο Εφρεμίδης τώρα. Μπαλιά για τον Εμπρέ, βγαίνει ο Αθανασίου και μπλοκάρει σταθερά. Αθανασίου έτοιμος στο βολέ. Το Πούζης με τον Ματεύ. Δεν προλαβαίνει πλάγιο. Σταματόπουλος στην εκτέλεση του πλάγιου. Για την Καβάλα που προηγείται λίγο από το φινάλι του πρώτου μέρους με 0-1. Άρη στο γκολ του Κρυστάλλη. Στο 10 του πρώτου μέρους. Παναγιώτου. Έχουμε φάουλ. Αντεπίθεση τώρα με τον Γαβριλίδη. Γαβριλίδης κόβεται σε πλάγια out. Με τον Βιτλή στο πλάγιο. Φάουλ που χρώνει στον Εφρεμίδη. Ο Βιτλής θα το εκτελέσει. Ο Βιτλής στην καρδιά της άμυνας η μπάλα, κεφαλιά από τον Ολίτσιο, κεφαλιά του Γαβριλίδη, νέα προσπάθεια out. Λίγο μέσα από την περιοχή το σούτ του Γαβριλίδη, δεν ανησύχησε, ο Μπινόπουλος η μπάλα κατέληξε out. Μπινόπουλος του έδωσε συνέχεια με το ελεύθερο, στο κέντρο του γηπέδου η μπάλα, Ιορδανίδης πήρε την κεφαλιά, προσπάθεια και φινάλε πρώτου μέρους 0-1 χάρη στον γκολ του Κρυστάλλη που μπήκε αλλαγή στο 10ο λεπτό με τον τραυματισμό του Παπά και κατάφερε με ένα δυνατό διαγώνιο σούτ ουσιαστικά με την πρώτη επαφή με την μπάλα να δώσει προβάδισμα στην ομάδα της Καβάλας εδώ στο Σουφλί σε ένα μέτριο παιχνίδι με λίγες φάσεις και από τις δύο πλευρές.
επιστροφή για το δεύτερο μέρος της αναμέτρησης από το 10ο λεπτό. Η ομάδα της Καβάλας προηγείται του Εύρου Σοφλίου με γκολ του Κρυστάλλη με 0-1. Κρυστάλλης που μπήκε στο 10ο λεπτό μετά την αναγκαστική αλλαγή που χρειάστηκε για τον Παπά που τραυματίστηκε. Έχουμε και δεύτερη αλλαγή για την Καβάλα. Ο Παντελίδης με το νούμερο 17 είναι αυτός που έχει μπει στον αγωνιστικό χώρο και ο Σέζος, ο διαιτής, σφύριξε για την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου. Με τον Βιτλή να δούμε και ποιος βγήκε για να μπει. Ο Παντελίδης. Παντελίδης, Τσαπάνης, μπάλα. Θα επιστρέψει για τον Πινόπουλο. Διορθώνει ο Τσαπάνης απομακρύνοντας. Βιτλής. Προσπάθεια. Ο Φρονίδης θα χρειαστεί με φάουλ πάνω στον Διαμαντίδη. Ο Γκριτζιάν είναι αυτός που θα εκτελέσει το φάουλ. Με τον Βιτλή. Αμπερνάκης. Με τον Κιμπεδούκη στο πλάγιο. Αμπερνάκης. Αμπερνάκης στο πλάγιο. Με τον Παντελίδη. Τσαπάνης, οι κόντρες, Τσαπάνης, Λίτσιος, Αμπερνάκης γλίστρισε, Παντελίδης στο πλάγιο. Με τον Λαμπερνάκη στην εκτέλεση του πλαγιού. Βαθιά παλιά, χωρίς ιδιαίτερη ανησυχία για την άμυνα της Καβάλας. Ο Αβογιάννη χρεώνεται με φάουλ, βρήκε την μπάλα με το χέρι. Έχει και φάουλ από τον διαιτητή τον Σέζο από το Τουρκής. Ενώ οι δύο βοηθοί είναι ο Χατζηνάκος και ο Ζίδρας από την Δράμα. Αθανασίου. Τσαπάνης έκοψε, Δραγανίδης, Παναγιώτου. Η κεφαλιά, η προσπάθεια του Εφρεμίδη. Γιορδανίδης με τον Σταματόπουλο. Βαθιά παλιά. Μπραζιάννη με τον Λίτσιο κοντά. Μπραζιάννη να περάσει. Λίτσιος. Μπραζιάννη επιμένει με τον Λίτσιο. Χρειάζεται με επιθετικό φάουλ. Με τον Μπινόπουλο. Μπινόπουλος. Κεφαλιά. Ματέφ. Μένει ο Ματέφ, ο Βιτλής να κόψει με τον Παντελίδη τώρα. Βιτλής και πάλι. Βιτλής με Παντελίδη, πλάγιο. Αμπερνάκης. Κοπούζης. Γιορδανίδης με τον Αθανασίου να διώχνει. Αβογιάννη θα χρειαστεί με φάουλ πάνω στον Ομπρατζιάννη. Ο Κριτζιάννης στην εκτέλεση του φάουλ. Θα βγει η σέντρα. Βινόπουλος, ο Χαβίκη θα μαζέψει. Προτού Χριστάλλη σέντρα του Σαμανόπουλου. Αμπερνάκης, οι κόντρες, Βιτλής. Έχει βγει μπάλα σε πλάγιο. Με τον Λαμπερνάκη. Γκριτζιάν. Παντελίδης. Λαμπερνάκης, πλάγιο.
Χριστιάνη, Κοντράρη, Αβογιάννη. Σταματόπουλος προσπάθησε και έκοψε με τον Διαμαντίδη. Διαμαντίδης κλείνεται, Αβογιάννη, φάουλ. Ο Μικριτζιάν, βγαίνει ο Μπινόπουλος με τον Παναγιώτου. Αβογιάννη με τον Ιορδανίδη, διώχνει. Ο Καστάλης με τον Τσαπάνη, μπάλα πίσω, θα γίνει το σουτ. Μπινόπουλος να παίξει με τον Εμπρέ. Διπλή σε πλάγιο. Διπλής. Ραζιάννη με τον Εφρεμίδη τώρα. Αβογιάννη δεν περνάει πάσα. Πάλι Αβογιάννη με τον Ματέφ. Ο Βούλγαρος θα γλιστρήσει. Ο Σταματόπουλος θα βγάλει σε πλάγιο. Πατελίδης. Καστάλης, πολύ καλή πάσα με τον Διαμαντίδη. Μπαλιά, δεν είναι και η καλύτερη. Ο Μπινόπουλος θα βγει και θα μαζέψει την μπάλα. Προσπάθεια. Δραγανίδης, κόντρες. Σταματόπουλος. Πάει στην αδελφική προσπάθεια με τον Παναγιώτου κοντά. Έχουμε φάουλ, αντιθετικό. Με τον Λίτσιο. Λίτσιος εκτελεί, κεφαλιά, πέρασε η μπάλα με τον Παναγιώτου απομακρύνει. Λίτσιος. Ραζιάννη βρήκε την μπάλα, είναι out από τον επιθετικό της Καβάλας και ο Μπινόπουλος με τον Παναγιώτο από τα αριστερά. Ξεκινώντας μια νέα επιθετική δραστηριότητα η ομάδα του Σουφλίου. Η βαθιά παλιά, Γιορδανίδης θα διώξει σε πλάγιο με τον Παναγιώτο να πηγαίνει στα εκτέλεση του πλάγιο. Λίτσιος. Πίσω για τον Μπινόπουλο. Και πάλι Λίτσιος. Αβογιάννη με τον Παναγιώτου. Και πάλι στον ίδιο. Με τον Δραγανίδη. Αφρεμίδης. Βγάλει πλάγια. Παντελίδης διώχνει. Με τον Λίτσιο. Δραγανίδης. Ο Τσαπάνης, αυτά παλιά, με τον Ζητλή που πήρε την κεφαλιά. Και τώρα για την επίθεση με τον Γαβριλίδη. Γαβριλίδης, Τσαπάνης, κόβει σε πλάγιο. Με τον Βιτλή. Εκτός του πλαγιού. Αβογιάννη έκοψε, Δραγανίδης με τον Γαβριλίδη να κάνει φάουλ. Με τον Εμπρέ. Ο Λαμπερνάκης θα εκτελέσει το φάουλ. Λαμπερνάκης, βαθιά μπαλιά, κεφαλιά του Ιορδανίδη. Παντελίδης με τον Εμπρέ.
και σε πλάγιο. Με τον Βιτλή στην εκτέλεση του πλαγιού. Ο Βιλίδης, Δραγανίδης. Παναγιώτου, βαθιά παλιά. Κεφαλιά εκεί από τον Τοπούζη. Να συγκρούστηκε με τον Ιορδανίδη. Να σκοπήσει το παιχνίδι από τον διαιτητή. Αυτή την προσπάθεια των δύο παιχτών εκεί, η Ιορδανίδη και το Πούζη, στην διεκδίκηση της μπάλας. Ευτυχώς τίποτα το ανησυχητικό και για τους δύο, σηκώθηκαν. Έτσι θα δοθεί και πάλι συνέχεια στο παιχνίδι. Και συνδυάζουμε στις συμπλήρες του πρώτου 15 λεπτού του δεύτερου μέρους και από τον 10ο λεπτό του πρώτου με γκολ του Κρυστάλλη, ο Μάτης Καβάλας προηγείται στο ομάδα του Σοφλίου με 1-0. Ο Μπερνάκης έκοψε με τον Βιτλή. Διαμαντίδης. Βιτλής. Αυτή η μπάλα. Αβογιάννη. Βιτλής. Με τον Δραγανίδη στην εκτέλεση του φάουλ. Έχει έρθει πολύς κόσμος στην περιοχή του Αφανασίου. Η μπάλα Αφανασίου βγαίνει και μαζεύει πάνω από όλους και κάνει το γρήγορο δυνατό βολεύτη. Αν δεν πέσει ο Πινόπουλος, βγαίνει μακριά από την εκτέλεση, θα κοντρολάρει την μπάλα και ψύχρεμα θα παίξει με τον Παναγιώτου και αυτός θα γίνει το λάθος. Η προσπάθεια τώρα με τον Μπρατζιάννη. Μπρατζιάννη περιστήριγμα βρίσκει τον Γαβριλίδη. Γαβριλίδης φυγεί πλάγια από τον Δραγανίδη κοντά του. Γαβριλίδης θα περάσει ωραία. Επιμένει ο Δραγανίδης. Γαβριλίδης και θα δώσει φάουλ στην προσπάθεια. Ο Δραγανίδης για να κόψει τον Γαβριλίδη στην ωραία του προσπάθεια. Θα κλείσει από πλάγια. Διαμαντίδης στην εκτέλεση του φάουλ. Θα έχουμε και την πρώτη αλλαγή για την ομάδα του Σοφλίου. Δεν είδαν ποιος θα βγει. Ο Εφρεμίδης τελικά, είναι αυτός που βγαίνει από το παιχνίδι. Ο κρατούμενος από τους φιλάθλους του Σοφλίου. Θα δούμε το φάουλ αυτό του Διαμαντίδη, αλλά πέρασε, κατέληξε κόρνερ. Το νούμερο 18 είναι ο παίκτης που μπήκε στο παιχνίδι. Ο Αβάνας, αυτός, παίρνει θέση του Εφρεμίδη. Διαμαντίδη στο κόρνερ για τους Καβαλιώτες. Δεν είναι καλή εκτέλεση. Με τον Σταματόπουλο να παραχωρεί πλάγιο. Να δώσει εδώ και την εκτέλεση στους παίκτες να επιστρέψουν. Με τον Παναγιώτου στο πλάγιο. Ο λάθος, ο Βραζιάννης. Θα κάνει και προσπάθεια, δεν τα καταφέρνει, κόβεται στο πλάγιο. Με τον Σταματόπουλο στην εκτέλεση του πλάγιου.
Μπρατζιάννη. Μπρατζιάννη θα βγάλει σέντρα, Λίτσιος, ένα μακρύ την μπάλα, δοκάρι από τον Γαβριλίδη, γρήγορη φάση, δυνατό διαγώνιο του Γαβριλίδη, μπάλα βρήκε το ριτσό του δοκάρι και κατέληξε out με την συμπλήρωση των 20 λεπτών από το δεύτερο μέρος. Καβάλα και δοκάρι με τον Γαβριλίδη με τον Παναγιώτη στο πλάγιο. Καπούζης χρόνο με επιθετικό φάουλ και ο Αθανασίου με τον Λίτσιο που έκοψε τον Εμπρέ, αλλαγή παιχνιδιού, εκεί που ο Γκλής θα κόψει με τον Παντελίδη, θα χάσει την μπάλα. Λαμαντίδης δεν μπόρεσε, Παντελίδης προσπάθησε, Λαμπερνάκης, ο Γκλής θα κόψει το πλάγιο. Με τον Λαμπερνάκη, Αβογιάννη. Γκριτζιάν, του Παϊμπάρα δεν υπάρχει κάποιος συμπαίκτης. Ο Τσαπάνης, πλάγιο. Θα το εκτελέσει ο Λαμπερνάκης που επιστρέφει. Από μακρύ ο Λαμπερνάκης, ο Κριτσιάν θα χάσει την μπάλα, Εμπρέ για τον Ματέφ, θα δικλείσει το πλάγιο. Με τον Λαμπερνάκη, Ματέφ, στο πλάγιο, από τους γηπεδούχους με τον Λαμπερνάκη. Λαμπερνάκης στην εκτέλεση του πλάγιου. Με δύναμη προς την περιοχή του Αθανασίου. Παντελίδης. Διαμαρτύρες από πλευρά στο φιλάθλο του Σοφίου. Μικριτζιάν, Παναγιώτου, Μπινόπουλος και ο Εμπρέτος. Εμπρέ με τον Τοπούζη. Ραγανίδης και πάλι Τοπούζη. Πέρασε για τον Αβογιάννη. Κερδίσει φάουλ. Ο Γαβρίλης κίτρινη κάρτα. Ο Εμπρέ στην εκτέλεση του φάουλ για τους γηπεδούχους. Εμπρέ η μπάλα, Αθανασίου. Το με τον Παντελίδη μόνος του εκεί.
Παντελίδης και Παναγιώτου. Επιμένει ο Παντελίδης, θα κάνει και το σούτ, είναι γκολ. Πανέμορφη προσπάθεια από τον Παντελίδη. Δυνατό σούτ έξω από την περιοχή και κάνει το 0-2 για την ομάδα της Καβάλας. Αυτή την πολύ ωραία παλικαρίσια προσπάθεια του Παντελίδη που κατάφερε, κέρδισε τόσο τον Παναγιώτου όσο και τον Λαμπερνάκη και με δυνατό σούτ θα νικήσει και τον Πινόπουλο και θα κάνει το 0-2 για την ομάδα της Καβάλας. Όλα αυτά ενώ παίζει με 25 λεπτά από το δεύτερο μέρος. Η Καβάλα δείχνει να είναι πολύ κοντά στους 3 πόντους στο παιχνίδι με τον Εύρο Σουφλού, με τον σκόρερ τον Παντελίδη με δυνατό σούτ να δίνει προβάδισμα 2 τερμάτων πλέον στην Καβάλα. Στη σέντρα με τον Εμπρέ. Εμπρέ κλείνεται και φάουλ. Αυγογιάννη με τον Εμπρέ θα χάσει την μπάλα. Γαβριλίδης κρατά την μπάλα παρά την πίεση. Επιμένει, Γαβριλίδης θα χάσει τελικά με τον Μπραζιάννη. Σέντρα για Παντελίδη, βγαίνει ο Μπινόπουλος και έχουμε και επιθετικό φάουλ. Με τον Μπινόπουλο. Κεφαλιά του Βιτλή. Μπρατζιάννη. Βιτλής. Βαλιά χωρίς αποτέλεσμα. Ελέγχεται από τον Λαμπερνάκη. Γαβριλίδης με τον Σταματόπουλο. Σταματόπουλος πίσω. Πολύ ωραία η πάσα για τον Σταματόπουλο που βγαίνει στην πλάτη, κοντράρει όμως ο Λίτσος, καταλήγει σε κόρνερ. Η πάσα από του Διαμαντίδη. Διαμαντίδη στο κόρνερ. Κεφαλιά με τον Εμπρέ, δεν θα προλάβει πλάγι. Με τον Σταματόπουλο. Μπραζιάννη. Θα πέρασε πάσα. Διαμαντίδης. Αγγεί σέντρα. Μπραζιάννη. Και έχουμε πέναλτι. Εκεί. Ο Λίτσιος μαζί με τον Τσαπάνη. Ο Λίτσιος χρεώνει τη φάση του πέναλτι. Βρήκε τον Μπρατσιάνη και η ευκαιρία για το 3, για το 0-3 είναι ο Διαμαντίδης αυτός. Ο παίκτης που έχασε το πέναλτι με την ομάδα των Σερών. Τώρα δίνει και άλλη ευκαιρία ο Ανιφαντάκης να εκτελέσει θα πάλι το πέναλτι με τον Διαμαντίδη και τον Μπινόπουλο. Για να δούμε, Διαμαντίδης λίγα μέτρα φόρα, σε γελάει και έχουμε γκολ. Είναι το 0-3 με τον Διαμαντίδη. Η φορά αυτή είναι εύστοχος ο παίκτης Καβάλας, ο Διαμαντίδης. Σε γέλασε τον Μπινόπουλο στο ημίωρο του δευτέρου μέρους περίπου. Η ομάδα της Καβάλας προηγείται με 3-0 την ομάδα του Εύρου Σουφλού, ενώ ο Μάτεφ βγαίνει από το παιχνίδι. Δύο αλλαγές θα γίνουν. Όχι μία. Ο Μάτεφ είναι αυτός που βγαίνει από τον αγωνιστικό χώρο. Στη Σάντρα γηπεδούχη, πλέον το παιχνίδι έχει χαθεί 3 γκολ διαφορά στο χώρο παγωμένη. Το νούμερο 13 είναι ο Γωνιάδης αυτός που έχει μπει στον αγωνιστικό χώρο. Ο Βανάς με τον Λαμπερνάκη.
Από Γιάννη με τον Παναγιώτου. Ο Γωνιάδης έκοψε ο Ιορδανίδης σε πλάγιο. Με τον Παναγιώτου. Ο Γωνιάδης. Έχουμε και τρίτη αλλαγή με τον Εργάν. Θα μπαίνει στον αγωνιστικό χώρο. Δύο το Κούζης. Θα περάσει ο Εργάν στο παιχνίδι. Ο Εύρος Σουφλίου έχει ολοκληρώσει τις αλλαγές. Εργάν με τον Γαβριλίδη. Γαβριλίδης κρατιέται όρθιος, ετοιμένη με τον Παναγιώτου κοντά. Πίσω Βραζιάννη. Βραζιάννη να βγάλει τη σέντρα κοντράρι τον Παγωνά. Καταλήξει σε πλάγιο, ενώ έχουμε αλλαγή για την Καβάλα. Είναι η τρίτη και για την ομάδα της Καβάλας, με τον νεαρό τον Μπλιό να μπαίνει στον αγωνιστικό χώρο. Ο Βραζιάννη είναι αυτός που βγαίνει και ο Μπλιός πήρε την θέση του. Δραμηνός και αυτός από τα Κύρια. Αρκετά χρόνια στην Καβάλα, από τα τμήματα των ΤΕΠ της Καβάλας. Με τον Σταματόπουλο. Και το πλάγιο, ο Μπλιός, Σταματόπουλος. Με τον Μπλιό θα περάσει ωραία, θα δώσει την πάσα το σουτ. Καλό σουτ. Από τον Μικριτζιάνο Μπινόπουλος θα πέσει και θα μπλοκάρει. Στη συνέχεια τώρα με τον Αγωγιάννη. Παναγιώτου. Γέμισμα με τον Ιορδανίδη εύκολα. Μικριτζιάνο. Μπλιός. Βαθιά παλιά του Σταματόπουλου, Παναγιώτου, Αγωγιάννη. Αλλάζει με τον Λαμπερνάκη τώρα. Δαμαντίδης, Παντελίδης, Βιτλής. Παντελίδης με τον Βιτλή. Θα διώχνει εκεί που Τσαπάνης αφήνει για τον Λίτσιο. Λίτσιος κάπως επικίνδυνα κατάφερε να γίνει το λάθος τώρα. Για να δούμε την προσπάθεια εκεί. Γαβριλίδης κοντράρι, μπάλα χαμένη, ευκαιρία. Πολύ καλή προσπάθεια εκεί του Γαβριλίδη που πίεσε, αλλά το τελείωμά του δεν ήταν και ότι καλύτερο και όχι όπως θα ήθελε και αυτός. Ο Μπινόπουλος έσωσε τη φάση για την ομάδα του και συνέχεια καταλήγει μπάλα σε πλάγιο με τον Βιτλή. Μπάτσιος, Βιτλής, Διαμαντίδης. Κοντράρει σε πλάγιο με τον Βιτλή. Στάλει στην παλιά του. Οργάν. Βαθιά παλιά μέσα στην περιοχή. Διώχνει ο Αθανασίου πρώτου Εμπρέ σε κόρνερ. Στις Καβάλες που σίγουρα είναι ικανοποιημένοι αυτό το 0-3. Το κόρνερ με τον Γωνιάδη. Ναπάνης προσπάθησε.
με νέο κόρνερ. Προσπάθεια του Δραγανίδη. Ο Γωνιάδης στο δεύτερο συνεχόμενο κόρνερ για την ομάδα του Σεφιλίου. 0-3 το αποτέλεσμα, έβρωσε Σεφιλίου Καβάλα. Ο Γωνιάδης εκτελεί, κεφαλιά, Δραγανίδη, Βιτλής. Αλλά από την άλλη πλευρά σε πλάγιο. Με τον Παναγιώτη στο πλάγιο. Εργάν. Καλή προσπάθεια του Αβογιάννη, το σούτ, η μπάλα, γκολ. Ο Εργάν είναι ο παιχτής που σκοράρει. Κάνει το 1-3 μετά από μια φάση διαρκείας στην περιοχή του Αθανασίου και εκμεταλλεύτηκε με τον κάτω τρόπο ο Εργάν που πλάσαρε, ευνηδιάζοντας τον Αθανασίου και κάνοντας το 1-3. Μειώνει η ομάδα του Εύρου Σουφλίου στο 38 του δευτέρου μέρους το γκολ με το οποίο μειώνει η ομάδα του Σουφλίου. Αματόπουλος, καμπαλιά, ο Λίξος έκοψε, υπάρχει offside με την υπόδειξη του Χατζηνάκου, του πρώτου βοηθού. Αβογιάννη για τον Παναγιώτου, καμπαλιά, Βικλής έκοψε. Βικλής θα κόψει, Διαμαντίδης, Χριστάλλης, Διαμαντίδης με τον Μπλιό, μπάλα πέρασε εκεί που κινείται ο Γαβριλίδης με τον Λίτσιο, θα κόψει ο αμυντικός του Σουφλίου που συνεχίζει την προσπάθειά του από την αριστερά. Λίτσιος, Μικριτζιάν θα κρυθεί με φάουλ. Ο Γωνιάδης θα το σπουδακτελέσει το φάουλ. Και το φάουλ διώχνει ο Διαμαντίδης με τον Μπλιό. Απομακρύνει και άτομο με τη σειρά του εκεί που κινείται ο Λίτσιος. Θα γυρίσει πίσω στον Μπινόπουλο. Μπινόπουλος όπου απομακρύνει Γιορδανίδης. Μπλιός. Μια παλιά με τον Ιωδρανίδη, με τον Εμπρέ να πιέζει, να βγάζει ο αμυντικός της Καβάλα σε πλάγιο. Με τον Παναγιώτου. Εργάν. Διώξε ο Παντελίδης με τον Χριστάλλη. Διαμαντίδης, βαθιά παλιά για τον Παντελίδη, θα κόψει ο Λαμπερνάκης. Απομακρύνοντας, Σταματόπουλος, Λιός, θα βγάζει την μπάλα. Τα παλιά του, ο Τσαπάνης πέρασε, έκοψε. Θα κάνει την μπάλα, επιχειρεί το γέμισμα για τον Εργάν. Εργάν επιμένει, θα παίξει με τον Γωνιάδη. Το λάθος όμως ο Γαβριλίδης. Αυτά παλιά πάτησε. Είναι το φάει και σωστά από τον βοηθό, τον Χαντζηνάκο. Με τον Τσαπάνη. Εργάν, με τον Διπλή. Γαβριλίδης. Με τον Διπλή, τελικά Παντελίδης. Δεν υπάρχει offside, σωστά αφήνει, μπαίνει στην πλάτη εκεί. Ο Μπλιός δεν μπόρεσε όμως να ολοκληρώσει. Καλή κίνηση του νεαρού που βγήκε στην πλάτη, άφησε εκεί
Ο Κρυστάλλης ήταν. Προσπάθησε ο νεαρός, δεν κατάφερε να ολοκληρώσει την προσπάθειά του. Με προβολή από τον Τσαπάνη κατέληξε σε κόρνερ. Διαμαντίδης, τελειώσει του κόρνερ. Και το κόρνερ βγαίνει ο Μπινόπουλος, μπλοκάρει. Θα κάνει το δυνατό βολέ. Δικλέης έκοψε. Τσαπάνης, Αβογιάννη με τον Γαβριλίδη και τον Μπινόπουλο. Αφήνει για τον Λίτσιο. Και σφύριγμα και έχουμε αλλαγή μπάλας ο διαιτητής. Παίρνει ύψος, Σταματόπουλος με τον Παναγιώτη, καλή προσπάθεια του Παναγιώτου. Ο Μπάσκος έκοψε όμως, με Χριστιανή γέμισμα, Ρίτσιος. Έχουμε τον Ανδρέα σε θέση offside. Με τον Αθανασίου στο site. Λαμπερνάκης πήρε την κεφαλιά. Με τον Δραγανίδη. Ο Ντάρης στον Βιτρή καταλήγει σε πλάγιο. Με τον Δραγανίδη. Οργάνη. Πατή ο Οργάνη, κρατά την μπάλα, πέρασε για Αβάνας. Με τον Κρυστάλλη. Πολύ καλή πάσα για τον Γαβριλίδη. Γαβριλίδης με τον Λαμπερνάκη κοντά. Μένω ο Γαβριλίδης θα βγάλει και τη σέντρα κοντράρι στο Λαμπερνάκη, καταλήγει σε κόρνερ. Ο Διαμαντίδης πήγαινε στο κόρνερ. Το κόρνερ, κεφαλιά του Τσαπάνη, αλλά και πάλι στον Διαμαντίδη, νέα σέντρα, διώχνει εύκολα ο Αβογιάννη, ο Μπλιός αναφέρει την μπάλα, υπάρχει offside, ο Κρυστάλλης. Μιλάζοντας προς το τέλος του παιχνιδιού 1-3, η Καβάλα προηγείται του Εύρου Σουφλίου, 28η αγωνιστική. Με το πρωτάθλημα της τρίτης εθνικής κατηγορίας. Ο Βιτλής δεν μπόρεσε να βρει την μπάλα, ο Εργάν πιέζεται, επιμένει και θα κερδίσει φάουλ. Ο Γωνιάδης θα θέλει στο φάουλ. Ο Γωνιάδης εκτελεί, αλλά πέρασε από όλους για να καταλήξει out τελικά, παρά την προσπάθεια του Αβογιάννη. Δεν μπορούσε να βρει την μπάλα. Ο Αθανασίου στο ελεύθερο.
Τσαπάνης που έκοψε. Ο Βανάς, μεγάλη πάσα. Αθανασίου και πάλι. Το βολέ του με τον Μπλιό. Θα κατεβάσει ωραία ο νεαρός. Ο Μπλιό σε θέση για σουτ. Καλή προσπάθεια. Θα κάνει το σουτ, η μπάλα κοντράρει. Τσαπάνης, Μπλιός επιμένει. Τελικά Δραγανίδης με τον Λαμπερνάκη απομακρύνει. Καλή προσπάθεια από τον νεαρό τον Μπλιό. Το σουτ όμως κόντραρε σε αμυντικό κήπο του Σοφίου. Στη συνέχεια ο Τσαπάνης θέλει τη λύση απομακρύνοντας την μπάλα. Με τον Βιτλή. Ο Βανάς. Με Κριτσιάν. Με τον Παντελίδη. Λαμπερνάκης, δυνατά στην φάση για να δώσει επιθετικό φάουλ. Με τον Αντινόπουλο. Σεργάν. Θα προωθεί με επιθετικό φάουλ χωρίς να χρησιμοποιήσει στο χέρι. Τουλάχιστον από ό,τι μπορούσαμε να καταλάβουμε από την κίνηση του διαιτητή. Σταματόπουλος. Μπλιός. Με τον Παναγιώτου. Σταματόπουλος, Μπλιός. Βαλιά. Καταλήξει σε πλάγιο. Τον Αβογιάννη στέκεται στο πλάγιο. Παναγιώτου, Γωνιάδης, Γαβριλίδης με τον Μπλιό. Μπαλιά, τελευταία στιγμή εκεί ο Λεβερνάκης έκοψε με τον Δραγανίδη. Διαμαντίδης με τον Βιτλή. Πάσα για τον Παντελίδη με τον Λαμπερνάκη εκεί να κόβει. Φάουλ. Με τον Δραγανίδη. Γέμισμα Βιτλής με τον Μπάτσιο σε πλάγιο. Λαμπερνάκη στο πλάγιο. Εργάν. Εμπρέ με τον Εργάν. Με τον Ιορδανίδη, με τον Μπάτσιο μάλλον που έκοψε και έρθει και το πλάγιο. Μικλής. Παντελίδης. Τραγανίδης. Με Κριστιαν έδιωξε, Παναγιώτου. Σταματόπουλος. τον Παναγιώτο έχουμε φάουλ. Αθανασίου. Δινόπουλος. Μπελίδης. Πολύ καλή πάσα για τον Μπλιό. Υπάρχει ο Σαντόμος. Ότι δίνει ο Βετζινάκος ο πρώτος δωρητός στην κίνηση του Μπλιό. Με τον Λίτσιο. Δραγανίδης. Καβριλίδης κοντά του, Δραγανίδης. Τσαπάνης με τον Λίτσιο. Εργάν. Γυρίζει το Εργάν, θα γυρίσει πίσω στον Παναγιώτου και αυτός αναγκάζει να γυρίσει πίσω στον τερματοφύλακα τον Πινόπουλο. Θα αργήσει ο διαιτητής, ο Σέζος, να σφυρίξει τη λήξη του παιχνιδιού.
1-3 προηγείται η Καβάλα του Εύρου Σουφλίου. Με τον Λαμπερνάκη, χέρι, φάουλ, δίνει ο βοηθός. Μπάσκιος. Κρυστάλλης. Γαβριλίδης. Νικλής. Βαθιά παλιά, πέρασε από όλους Λίτσιος. Για να δούμε, πρόλαβε, γύρισε πίσω. Με τον Φρέκα τον Πινόπουλο και αυτός με τα χέρια για τον Παναγιώτου. Πιέζει ο Μπλιός. Παναγιώτου με τον Ομπλιό θα κόψει προσωρινά, μια και η μπάλα θα φτάσει στον Λίτσιο που θα κάνει το γέμισμα. Ο Εργάν με Κλιζιάν κέρδισε τις κόντρες με τον Μπάτσιο. Βαθιά παλιά, Λίτσιος με τον Μπλιό τώρα. Σταματόπουλος με Κριτσιάν. Μπλιός θα περάσει ωραία, θα αφήσει για τον Μικριτζιάν. Παλιά, Γαβριλίδης. Παναγιώτου με τον Διαμαντίδη, τον αναγκάζει να βγάλει σε πλάγιο. Ο Σταματόπουλος πηγαίνει στην εκτέλεση του πλαγίου. Τελευταίες στιγμές του παιχνιδιού. 1-3 η Καβάλα προηγείται του Εύρου Σουφλίου, 28η αγωνιστική για την τρίτη εθνική κατηγορία. Διαμαντίδης με Σταματόπουλο. Ο Γωνιάδης κοντά του, Σταματόπουλος κρατάει την μπάλα. Επιμένουν και οι δύο. Τελικά Γωνιάδης με τον Παναγιώτου, η κόντρα καταλήγει out. Ο Σέζος κοιτάει το ρολόι του. Εγώ δεν θα αργήσει να σφυρίξει τη λέξη του παιχνιδιού. Μινόπουλος, κεφαλιά, φάουλ του Μικριτζιάν. Καβανάς να τους κέρδισε το φάουλ, βαθιά παλιά για τον Εργάν. Ο Γορδανίδης έκοψε, Σταματόπουλος πιο μακριά. Καβανάς με τον Αμογιάννη. Εργάν, κακό κοντρόλ, πλάγιο. Σταματόπουλος με τον Ιορδανίδη και τώρα το φινάλε του παιχνιδιού. 1-3 τελικό αποτέλεσμα. Καλό παιχνίδι στις γενικές γραμμές με την Καβάλα να παίρνει δίκαια τη νίκη εδώ στο Σουφλί από τον τοπικό Εύρο Σουφλίου.